Λοιπόν, σήμερα το πρωί διάβασα για τον θάνατο του Λορέντζο. Ένας που έγινε γνωστός μέσα από το μπαρ, ένα reality, οι 30 plus θα το θυμάστε σίγουρα. Και μπήκα σε καμιά δεκαριά site, 15 site, να δω την αιτία θανάτου του. Πουθενά δεν έγραφε καρκίνος. Η αιτία θανάτου ήταν πάντα είτε πέθανε ξαφνικά, είτε αντιμετώπιζε πρόβλημα με την υγεία του, ήταν άρρωστος, ποτέ καρκίνος. Και σκέφτομαι, πολλές φορές το έχω σκεφτεί αυτό, αλλά έτσι ξαναήρθε στην επιφάνεια αυτή η σκέψη, γιατί έχουμε δαιμονοποιήσει τόσο πολύ τη λέξη καρκίνος, που μέχρι και τα μίντια αρνούνται να τη χρησιμοποιήσουν. Είμαστε σε μια εποχή, ειδικά τώρα, που πάρα πολλές ασθένειες όπως και ο καρκίνος δεν σημαίνει και θανατική ποινή. Πολλές μορφές καρκίνου είναι οι άσημες και πολλές φορές ένας άνθρωπος με καρκίνο μπορεί να ζήσει πάρα πολλά χρόνια. Και εμείς ακόμα και τώρα δαιμονοποιούμε αυτή τη λέξη και δημιουργούμε στον κόσμο την εντύπωση ακόμα και τώρα ότι αν έχει καρκίνο η ζωή του έχει τελειώσει. Και θα συμφωνήσω κιόλας εγώ προσωπικά και με μια δήλωση που έκανε η Ντόρα Μπακογιάννη, που και η ίδια αντιμετωπίζει πρόβλημα με τον καρκίνο, που είπε σε μια συνέντευξή της ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, η ίδια είπε 50%, αλλά ας μην πούμε ποσοστό, ένα πολύ μεγάλο λοιπόν ποσοστό της αντιμετώπισης του καρκίνου βασίζεται στην ψυχολογία. Και όταν εμείς όμως έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια τέτοια ασθένεια, τι κάνουμε? Αντί να το πούμε, να το βγάλουμε από μέσα μας, να πούμε ότι θα το παλέψουμε, θα το αντιμετωπίσουμε με θεραπείες, με διατροφή, με γυμναστική, με χαρά, με ταξίδια, με τα πάντα όλα, τι κάνουμε? Κλεινόμαστε μέσα στο σπίτι, μη και δει ο κόσμος ότι έχουμε καρκίνο, μη μας λυπηθεί, μην μιλήσει για μας, και βλέπετε ότι παρόλο που μιλάμε για πολιτική ορθότητα, παρόλο που μιλάμε για κόσμο που πρέπει να είμαστε λίγο πιο ανοιχτόμυαλοι, στην πραγματικότητα τι είμαστε όλοι? Κλεισμένοι μέσα στο γυάλινο μικρό κοσμό μας και φοβόμαστε να σπάσουμε αυτή τη γυάλα, μη και δει ο κόσμος τι γίνεται μέσα. Όταν λοιπόν εμείς έχουμε καρκίνο, όχι μόνο δεν το λέμε σε κανέναν, αλλά κλεινόμαστε και σπίτι γιατί ο κόσμος το έχει μάθει και μη βγούμε και έξω και μας δει. Όλα αυτά εγώ προσωπικά τα θεωρώ λάθος. Πρέπει να μάθουμε να ανοιγόμαστε, πρέπει να μάθουμε να μιλάμε και πρέπει να σταματήσουμε να δαιμονοποιούμε λέξεις. Είναι καρκίνος. Είναι μια ασθένεια που πλέον σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό της μπορεί να είναι ιάσιμο και σε επίσης πολύ μεγάλο ποσοστό μπορεί ο κόσμος μέσα από θεραπείες ή με θεραπείες και εγχειρήσεις να συνεχίσει να ζει για πάρα πολλά χρόνια. Και μην ξεχνάτε ότι τη δεκαετία του 80, όταν, όπως θέλετε πες το, εγώ θα το πω δημιουργήθηκε, όταν δημιουργήθηκε το AIDS, σήμαινε θανατική καταδίκη. Για πάρα πολλά χρόνια, για τουλάχιστον μία δεκαετία, όταν ο κόσμος κολλούσε AIDS, πέθαινε. Ο ιός είναι HIV, παιδιά, έτσι. AIDS είναι η αρρώστια. Όταν λοιπόν ο κόσμος κολλούσε τον ιό του HIV, πέθαινε. Τη σημερινή εποχή δεν πεθαίνει κανένας. Καταλαβαίνετε λοιπόν, από το 80 μέχρι σήμερα, μια θανατηφόρα ασθένεια έγινε μη θανατηφόρα. Έτσι λοιπόν είναι πλέον και ο καρκίνος. Κάποτε σήμαινε θανατική καταδίκη. Σήμερα δεν σημαίνει θανατική καταδίκη και γι' αυτό θα πρέπει να πάψουμε να δαιμονοποιούμε τη λέξη καρκίνος. Όταν έχουμε καρκίνο πρέπει να βρούμε το θάρρος, να σπάσουμε τη γυάλα του μικρόκοσμού μας, να βγούμε έξω, να το πούμε, όχι να το φωνάξουμε, αλλά να το πούμε, ας το μάθει ο κόσμος και ας μας δει ο κόσμος. Δεν έγινε και τίποτα. Και εντάξει, φυσικά θα μου πείτε, τώρα μιλάς εκ του ασφαλούς, έτσι. Δεν είχα ποτέ ούτε καρκίνο, αλλά ούτε και μια ασθένεια που θα μπορούσε
να επηρεάσει τόσο σοβαρά την υγεία μου ή τη σωματική μου ακερότητα ή ακόμα και τη ζωή μου. Οπότε ναι, μπορείτε να πείτε ότι μιλάω εκ του ασφαλούς, αλλά είναι γενικά έτσι κάποιες σκέψεις, ρε παιδί μου, που κάνω κάθε τόσο και να, αυτή τη φορά ήθελα να τη μοιραστώ μαζί σας. Αυτά.